απαιτεί τη γονική συνένεση. Φίλες και φίλοι του αθλητισμού, καλησπέρα σας. Επιτέλους τελειώσαν και οι εκλογές. Να ασχοληθούμε και λίγο με τα αθλητικά, έτσι. Γιατί έχουμε να τα πούμε περίπου 3 εβδομάδες. Αν θυμάμαι καλά, είχαμε κάνει την πρώτη εκπομπή αρχές του Σεπτέμβρη. Μετά πέσανε οι εκλογές, ξεμπερδέψαμε και με αυτό. Έχουμε κυβέρνηση σταθερή, προχωράμε. Και τώρα βέβαια σήμερα είχαμε και την πρεμιέρα στην Football League, τη β' εθνική κατηγορία. Μ' αρέσει, είμαι παλιούς εγώ και μ' αρέσει να μιλάω αλλά παλιά. Βρεθήκαμε λοιπόν στη β' εθνική κατηγορία, τη Football League. Πάντα η πρεμιέρα κρύβει εκπλήξεις, κρύβει άγχος. Έστω λοιπόν και στο 90 φεύγα, που λέμε, στο 93 ο διαιτητής έδωσε 3 λεπτά καθυστέρηση. Με το χρονόμετρό μας στο 92 και 25 έγινε μια επίθεση της Κέρκυρας από τα αριστερά. Η μπάλα έφτασε στη γωνία δεξιά της μεγάλης περιοχής της Καλιθέας. Εκεί ο Μάθιου Γκόμες έκανε μια ενέργεια πραγματικά έξοχη. Άλλαξε πόδι στην μπάλα και με το αριστερό την έστειλε πρώτα στο οριζόντιο δοκάρι, να το γλύψει μάλλον, και στη συνέχεια στο βάθος της εστίας της Καλιθέας, χαρίζοντας τους 3 πρώτους βαθμούς στην ομάδα μας. Παραλαμβάνω ότι μπορεί να μην μας ικανοποίησε η ομάδα, είχε την υπεροχή, να το πούμε αυτό, την εδαφική υπεροχή. Ο Νίκος Παντέλης κατέβασε την ομάδα να μην χάσει, ταμπούρι, αλλά ξέρετε, κλειδώνεις πόρτες, κλειδώνεις παράθυρα, κλειδώνεις πατζούρια, κλείνεις χαραμάδες, θα το φας κάποτε τον γκολ. Και το έφαγε στο 93. Θα μιλήσουμε για πολλά θέματα απόψε. Επίσης έχουμε και την κυκλοφορία από Δευτέρας μιας καινούριας αθλητικής εφημερίδος, 32 σελίδων παρακαλώ. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Κοντά μου λοιπόν απόψε είναι ένας παλιός άσος του ΑΟ Κέρκυρα, με μεγάλη προσφορά και σαν ποδοσφαιριστής, αλλά και με τη θητεία του σε διάφορα πόστα της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Κέρκυρας, ο κύριος Αντώνης Αλεξάκης, ο οποίος ουδέποτε μου αρνήθηκε όταν τον έχω προσκαλέσει. Κύριε Αλεξάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία εδώ απόψε. Και δεν μπορώ να μην ξεκινήσω την κουβέντα μας από το θέμα που κυριάρχησε αυτό το καλοκαίρι στο νησί μας και γενικά στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Την κάθαρση που έγινε εντός εισαγωγικών, γιατί δεν ξέρω αν είναι κάθαρση, έτσι, με τον υποβιβασμό της Κασιόπης Κέρκυρας, της ομάδας μας. Δηλαδή λυθήκαν όλα τα προβλήματα, τώρα υποβιβάστηκε η Κέρκυρα και λυθήκαν όλα τα προβλήματα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δυστυχώς το σάπιο του ποδοσφαίρου ήταν η Κέρκυρα μόνο, φαίνεται. Κατά πρώτον, μην ξεχάσω να σου πω καλή χρονιά. Σου εύχομαι καλή επιτυχία στην εφημερίδα σας, γιατί αυτή η εφημερίδα έλειπε από το νησί, μάλλον λείπει. Εντάξει, δεν είναι δική μου εφημερίδα. Θα το πω σε λίγο. Απλά θα συνεργάζομαι και εγώ. Και όσο για την ομάδα που έπεσε κατηγορία, δυστυχώς εμείς είμαστε οι μόνοι που είμαστε παραβάτες από όλο το ελληνικό ποδόσφαιρο. Όλοι οι άλλοι είναι εντάξει. Νομίζω ότι αυτό μας λυπεί όλους. Πρέπει να στεναχωρηθήκαμε όλοι, και από ό,τι ακούω και σχόλια και στον δρόμο και στον κόσμο, είναι πάρα πολύ στεναχωρημένοι με τη στάση της πολιτείας, όπου η Κέρκυρα έκαμε το έγκλημα το μεγάλο, ενώ όλοι οι άλλοι είναι νομοταγείς όλοι. Τέλος πάντων, ας κρίνουν αυτοί που πρέπει να κρίνουν. Ξέρεις κάτι, κύριε Αντώνη, όμως, φίλε Αντώνη, γιατί είσαι και φίλος, μια ομάδα που πέρσι έπαιξε πραγματικά, κατά γενική ομολογία, το ωραιότερο, αγωνιστικά μιλάω, το ωραιότερο ποδόσφαιρο που έχουμε δει στην Κέρκυρα τα τελευταία 15-20 χρόνια. Κακά τα ψέματα. Δηλαδή, εγώ μπορώ να τη συγκρίνω μόνο κάπως με την ομάδα του 6, νομίζω 7, τότε που είχαμε τον Κουέλα, που πέσαμε τέλος πάντων στη Λιβαδιά, κάτι έγινε εκεί. Άκου να δεις. Πολύ καλή αγωνιστικά η ομάδα. Αυτή η περσινή ομάδα, μην ξεχνάς ότι είναι τρέιλερ της προπέρσινης. Που ανεβήκαμε τρέλερ από τη Β' Εθνική με τον προπονητή τον ίδιο. Πέρσι μαζέψαμε 44 πόντους. Σωστό. Πέρσι. Σωστό. Νομίζω είναι η μεγαλύτερη συγκομιδή που έχουμε κάνει στη Super League σαν ομάδα.
Και είχαμε και δύο ατυχή αποτελέσματα. Ένα στον Όφη που χάσαμε τους βαθμούς και ένα στην Νίκη Βόλου που φέραμε ισοπαλία. Άλλα 5 βαθμοί θα πήγαιναν 49 βαθμούς. Θα πηγαίναμε να παίξουμε και έξω σε λίγο. Μετά περάσαμε όλοι μπάι με την Νίκη Βόλου. Λοιπόν, έτσι μπράβο. Λοιπόν, παίξαμε το ρόδωρο ποδόσφαιρο. Δεν το λέμε μόνο εμείς. Το λένε και άλλες ομάδες. Αυτό είναι γεγονός. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και αυτομάτως βρεθήκαμε στην Β' Εθνική. Τι να κάνουμε. Πάντως, έτσι θέλουν κάποιοι. Κύριε Αλεξάκη, επειδή μου αρέσει να βλέπω το νόμισμα και από τις δύο όψεις. Ξέρεις, θυμάσαι παλιά εκεί παίζαν τα ψήλου στη Γαλλία. Το ξέρω πάρα πολύ καλά. Σταυρή Μάρκη, το ένα έπεφτε το άλλο. Λοιπόν, η άλλη μεριά ποια είναι. Μήπως και εμείς φταίμε από την άποψη ότι ένα χαρτί, δεν ξέρω τι χαρτί ήταν αυτό, έγινε δημόσιο έγγραφο και κυκλοφόρησε από κανάλι σε κανάλι στην Αθήνα. Οπωσδήποτε, από εκεί και ξεκινάει. από ομάδα σε ομάδα. Από εκεί ξεκινάει. Έτσι δεν είναι. Είναι μεγάλο λάθος αυτό που έγινε. Δεν ξέρω ποιος το προκάλεσε. Είναι αυτό. μεγάλο λάθος αυτό που έγινε. Όποιος και αν το προκάλεσε, αυτό δεν έπρεπε να γίνει. Γιατί δεν πρέπει να είμαστε όλοι κερκυραίοι. Νομίζω αγαπάμε όλη την ομάδα. Και που έγινε ο Κασόπη τώρα, νομίζω το ίδιο πράγμα δεν έχει αλλάξει τίποτα. Κερκυραϊκή ομάδα είναι. Κάποιοι μερικοί το γιουχάρουν, λένε αυτό για είναι Κασόπη και Κασόπη. ένα άλλο θέμα. Αυτοί λένε Κασόπη, δεν μας ενδιαφέρει. Θα το δούμε κάποια άλλη στιγμή. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Είναι μια κερκυραϊκή ομάδα, Αντώνη. Εν πάση περιπτώσει, το έγκλημα αυτό δεν έπρεπε να γίνει, γιατί πρόκειται περί εγκλήματος. Μια ομάδα με τόσο καλή δεμένη που ήταν, και είχαμε και πάρα πολύ καλούς παίχτες. Ευτυχώς που το 80% έμεινε και υπάρχει τώρα στη β' κατηγορία. Υπάρχει ένας κορμός, ναι. Υπάρχει ένα πολύ καλός κορμός και ελπίζω του χρόνου να είμαστε πάλι στην άλλη κατηγορία. Ελπίζω. Εντάξει, δεν θέλω να μείνω περισσότερο στο θέμα αυτό, αλλά δεν μπορώ να μην σχολιάσω, φίλε Αντώνη, και την απουσία, την αδιαφορία του κόσμου, των φορέων. Δηλαδή, εγώ θέλω να πω ότι να πάμε να βγούμε στους δρόμους και να τα κάψουμε όλα. Προς Θεού δεν λέω αυτό. Αλλά έχει συμβεί σε κάποια άλλη πόλη αυτό, ποδοσφαιροπόλη. Τη Λάρισα, τα Γιάννενα, θα πέρναγε στον Ντούκου. Εντάξει. Δεν είδα, ας πούμε. Η προσέλευση των φιλάθλων σε κάθε γήπεδο φαίνεται από την αγάπη που έχει ο καθένας για την ομάδα. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο. Σωστό. Έγινε αυτό το περιστατικό που έγινε full season, δηλαδή τον Αύγουστο. Αν θυμάσαι. Ναι. Ο καθένας είχε τις δουλειές τους. Όπως ξέρεις, η Κέρκυρα δεν έχει άλλους σπόρους εκτός από τον τουρισμό. Συμφωνώ. Αυτοί οι 6 μήνες δεν μπορούσε τώρα να κλείσουμε τα αεροδρόμια, να κλείσουμε την πόλη, να κλείσουμε το λιμάνι. Δεν ενέργειες τέτοιες. Εντάξει. Νομίζω αυτό που έπρεπε να κάνουμε, το κάναμε αυτοί που το κάνανε. Εν πάση περιπτώσει, μήπως ο Άρης κέρδισε τίποτε που έκανε αυτές τις. Και άλλες ομάδες που το έχουν κάνει στο παρελθόν δεν έχουν κάνει τίποτε. Αντώνη, να μείνουμε λίγο στη Football League. Επειδή είναι αρκετές καλές ομάδες και ονόματα. Βέβαια, όπως είδα την Καλυθέα εγώ σήμερα, εντάξει, δεν μπορούσα λόγω της δουλειάς. Πήγα μόνο στο δεύτερο ημίχρονο και είδα το δεύτερο ημίχρονο. Αλλά έβλεπα μια ομάδα ταμπουρωμένη. Μια ομάδα ταμπουρωμένη πίσω, πια η Καλυθέα του Σαλευρή, κάποτε έτσι, η οποία έχει παίξει και αλφα κατηγορία. Τώρα κάτι ονόματα που ακούμε, Παναχαϊκή, Λάρισα, την Πυροκούγιας, να δεν κάνω λάθος, Πανσεραϊκός, Εργοτέλης. Πιστεύεις ότι το έργο μας, γιατί ανεβαίνουν δύο Ολυμπιακός Βόλου. Στον όμιλό μας είναι αυτή. Δεν υπάρχει, ένας είναι ο όμιλος. Ναι, θέλω να σου πω από τη. Ναι, η Β' Εθνική φέτος είναι ενιαία. Ένας όμιλος. Δεν υπάρχει Βορρας-Νότος, έτσι. Λοιπόν, και ανεβαίνουν δύο ομάδες και πέφτουν 4. Πιστεύεις ότι και μόνο η Κέρκυρα, δεν λέω ότι θα εμπνέουμε σεβασμό, επειδή παίζαμε αλφα εθνική πέρσι, αλλά μπορούμε, ας πούμε, με τον κορμό που έχουμε και αγωνιστικά να κάνουμε την υπέρβαση και να ξαναγυρίσουμε στη Super League. Πώς το βλέπεις? Ή θα αντιμετωπίσουμε πάλι ταμπούρια όπως αυτό που αντιμετωπίσαμε σήμερα? Οπωσδήποτε είναι πολύ δύσκολο το πρωτάθλημα. Είναι δύσκολο. Πιο δύσκολο από την άλλη κατηγορία. Όμως μην ξεχνάς ότι αυτή η συγκεκριμένη ομάδα, η σημερινή που είδες, έχει ξεκινήσει προετοιμασία από τον Ιούλιο για τη Super League. Σωστό. Ένα το κρατούμενο. Σωστό. Κάνει 3 μήνες προετοιμασία. Αυτοί τα παιδιά έχουν κουραστεί. Δεύτερο, αυτοί όλοι ακόμα δεν έχουν λασκάρει τα πόδια τους. Τα πόδια τους είναι πάρα πολύ σφιχτά τώρα. Όλο το σωματότυπό τους είναι πολύ σφιχτό από την προπόνηση την καλοκαιρινή. Αυτοί τώρα θα δείξουν σε ένα μήνα, 1,5 περίπου, θα ρολάρουν που λέμε ποδοσφαιρικά. Ναι. Πέρα από εκεί, τι να σου πω. Εγώ σήμερα που είδα το παιχνίδι, μου άρεσε η ομάδα. Το είδες όλο από την αρχή? Όλο το είδα. Είχε καλή κυκλοφορία, είχε 6-8 καλές τελικές. Έτσι. Δεν ήρθε το γκολ. Ήρθε στην τελευταία φάση. Να κάνουμε. Αυτά έχει το ποδόσφαιρο.
Θα μπορούσαμε να προηγηθούμε από το πρώτο ημίχρονο, ξέρω εγώ, με 1-2-0. Μάλιστα. Εντάξει. Εντάξει, και στο δεύτερο μονότερμα πέρασε. Και η Καλυθέα για μένα δεν έδειξε τίποτε. Όχι. Ήρθε μια ομάδα, όχι. Εστήθηκε σε δύο ζώνες και περίμενε την Κέρκυρα. Δεν έκανε τίποτα. Το προσφυλές σύστημα του Παντέλη. Εντάξει. Πίσω και ό,τι βγει. Τον ξέρουμε τον Παντέλη, τον είχαμε εδώ τον άνθρωπο. Τον ευχαριστούμε. Πέρα από εκεί δεν έδειξε τίποτε αρετές η ομάδα αυτή. Μόνο αμυντικές. Επιθετικές καθόλου. Πάντως, Αντώνη, η ομάδα μας είχε καλή κίνηση και το χάφο έγχρωμος παίχτης που πήραμε, ο Ντουαλιά, όπως λέγεται. Μου φαίνεται όμως ότι έχουμε μια έτσι έλλειψη στο Σέντρεφορ. Δεν έχεις έναν Μαρκόφσκι, δεν έχεις έναν Καϊκούτ. Εντάξει, έτσι, αυτά τα ονόματα τώρα δεν μπορεί να τα έχεις. Άμα τα έχεις αυτά τα ονόματα δεν συζητάγαμε. Το θέμα δεν είναι εκεί. Το θέμα είναι ότι εγώ νομίζω ότι η ομάδα θα φτιάξει. Και είναι και κάποιες προσθήκες που θα γίνουν. Είναι και η Σουάνης που μπήκε στο τέλος, έδειξε πολύ ωραίο εξάρτητο. Το ξέρουμε, ναι, το ξέρουμε. Έτσι, το παιδί έχει βοηθήσει, ξέρει την Κέρκυρα, την αγαπάει την Κέρκυρα νομίζω. Και όλα αυτά θα βοηθήσουν. Αλλά σιγά σιγά δεν είναι εύκολο με το πρώτο πόνι. Αυτοί είναι σαστισμένοι τώρα τα παιδιά και στεναχωρημένοι. Μπράβο. Και είναι πολύ σημαντικό ψυχολογικά σήμερα, Αντώνη, το ότι πήρε το τρίποντο. Βεβαίως. Αυτή η τρισπόντη είναι μεγάλη ψυχολογία. Έστω και στο 90 φεύγα. Αυτή η τρισπόντη, δηλαδή, σκέψου να έλεγε 0-0, τι ψυχολογία θα... Βεβαίως. Αλλάζει η ψυχολογία. Ακόμα χειρότερα από ό,τι είμαστε μέχρι τώρα που ξεκίνησε. Με αυτό το παρατράκ που πάθαμε, σαν ομάδα. Σου είπα και πάλι, από τη μία μπορεί να έχουν δίκιο αυτοί, αλλά είναι καθαρός διοικητικό το θέμα, το οποίο θα μπορούσαν να το λύσουν με ένα πρόστιμο αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί πάμε πάλι στα ίδια. Αυτό δεν μπορούμε να το ξεχάσουμε. Ή να τιμωρηθεί εκείνος που φταίει. Δεν φταίνουν αυτοί οι 25-30 οικογένειες που ζουν από εκεί να τους ρίξουν μια κατηγορία και να διαλυθεί η ομάδα. Γιατί στην ουσία διαλύθηκε η ομάδα και μέσα σε 15 μέρες, 20 πρέπει να κάνεις ομάδα. Και να δεις ποιοι θα μείνουν και ποιοι θα φύγουν. Ένας άνθρωπος που ήταν πάρα πολύ κοντά στην ομάδα μου έλεγε χτες ότι ακόμα πριν γίνουν αυτά και λίγο πριν φύγει ο Σάκης ο Τσιόλης, ο πρώην προπονητής, είχε πει ότι θυμάστε τα φιλικά που δίναμε στην αρχή, πόσο ωραία παίζει μπάλια η ομάδα, πριν γίνει αυτό, ότι αυτή η ομάδα λέει είναι για play-off. Βεβαίως. Η ομάδα που δημιουργούνταν τον Ιούλιο, ότι αυτή η ομάδα είναι για play-off. Και δυστυχώς είχαν όλα τούμπα, έτσι. Είχαν όλα τούμπα. Δεν θυμάσαι το φιλικό που έγινε εδώ με τον Πανατολικό. Ναι, βεβαίως. Και εκεί. Και εκεί και πήγαμε καλά. Και με τα Γιάννενα και με τον Πανατολικό. Όσα παιχνίδια κάναμε με την ομάδα αυτή ήταν πάρα πολύ καλή. Πάντως, Αντώνη, πιστεύω ότι κάποιοι παίχτες, εντάξει, δεν θέλω να δικήσω κάποια παιδιά, αλλά ο Γκόμες άρκεσε μια ενέργεια για να πάρει στο παιχνίδι. Ο Κόντος, τον ξέρουμε, ας πούμε, ο Βενέτης, κάποια παιδιά που έχουν την εμπειρία θα σηκώσουν το βάρος και φέτος. Εντάξει, οι μονάδες που έχει η Κέρκυρα νομίζω είναι δύσκολο να τις βρει στη Πρωταθλητική τώρα, αυτή τη στιγμή. Ναι. Πολύ δύσκολο. Ναι. Και μην ξεχνάς ότι η Καλυθέα, που ήρθε σήμερα, είναι μια ομάδα του κέντρου. Μια ομάδα η οποία ένας ποδοσφαιριστής εύκολα πάει από την Αλφαθική να παίξει στην Καλυθέα, γιατί είναι κοντά. Σωστό. Αλλάζει μια γειτονιά, ξέρω και πάει. Να δει στην Κέρκυρα κάποιος ή να πάει στο Βόλο ή να πάει στη Λάρισα, πρέπει να το σκεφτεί. Θα αλλάξει οικογένεια, θα αλλάξει η οικογένειά του, χώρο, το σχολείο, το παιδί του. Χίλια δύο πράγματα μπορεί να συμβαίνουν. Ή να μην θέλει να πάει στην επαρχία. Είναι δύσκολη η επαρχία να έρθει ένα ποδοσφαιριστής καλός και να μείνει στην επαρχία. Μιλάμε για απόσταση της Κέρκυρας από το κέντρο. Και γι' αυτό και μας ρίξανε για την απόσταση. Γι' αυτό μας ρίξανε. Σου ρίξει αυτούς που είναι μακριά, τι μας κάνουν. Έχουμε πολλά θέματα όμως να κουβεντιάσουμε μέχρι το τέλος. Θέλω να δούμε και το πρόγραμμα του Σαββατοκύριακου στα τοπικά που ξεκινάνε, τα πρωταθλήματα. Πριν φύγουμε, και θέλω να πω και δύο πράγματα για τη νέα αθλητική εφημερίδα που κυκλοφορεί τη Δευτέρα. Αλλά όλα αυτά μετά το βιντεάκι που θα παρακολουθήσουμε τώρα με τις δηλώσεις των δύο προπονητών, έτσι, και του κυρίου Νίκου Παντέλη αλλά και του δικού μας, του κυρίου Άγγελου Δικόζη, μετά την νίκη της ομάδος μας, του Αθλητικού Ομίλου Κασιόπη Κέρκυρας, 1-0 της Καλυθέας. Στο 92 και 30 μπήκε το γκολ από μια έξοχη ενέργεια του Μάθιου Γκόμες. Να τους ακούσουμε και ξαναγυρίσουμε. Θα πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στην Κέρκυρα για την νίκη της, να της εγγυηθώ καλή πορεία στο πρωτάθλημα. Για μας είναι σκληρό που χάσαμε στα 95-96, δεν θυμάμαι. Θα μπορούσαμε να είχαμε δεχτεί και ένα και δύο γκολ στο πρώτο ημίχρονο που δεν είχαμε καθόλου καλή παρουσία. Και ίσως να είχαμε χάσει το παιχνίδι από το πρώτο ημίχρονο. Θεωρώ όμως ότι στο δεύτερο ημίχρονο το ισορροπήσαμε το παιχνίδι, κρατήσαμε μπάλα. Και όπως και να το κάνουμε είναι σκληρό,
Το ότι χάσαμε στο 96-95. Ήταν καλύτερη η Κέρκυρα, ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο, αλλά έτσι όπως πήγε το παιχνίδι, θα έπρεπε να κρατήσουμε το αποτέλεσμα. Τέλος πάντων, εμείς κρατάμε την προσπάθεια. Το μυαλό μας να είναι στο παιχνίδι της άλλης Κυριακής να γίνει της Καρδίτσας και όπως είπα και πριν, να ευχηθώ στην Κέρκυρα να υλοποιήσει τους στόχους της και ό,τι το καλύτερο. Εντάξει, θεωρώ όμως ότι μπήκαμε καλύτερα στο δεύτερο ημίχρονο. Στο πρώτο ημίχρονο είχαμε μεγάλο πρόβλημα να κρατήσουμε την μπάλα και δεν μας βγαίνουν τα μαρκαρίσματα. Νομίζω ότι κρατήσαμε μπάλα στο δεύτερο ημίχρονο και δείξαμε καλύτερη εικόνα. Εύχομαι σε αυτό το πρωτάθλημα όσοι ποδοσφαιριστές πάρουν μέρος να μπουν γεροί στο γήπεδο και να βγουν γεροί. Για το σημερινό το παιχνίδι γνωρίζαμε ότι η Καλιθέα είναι ένας δύσκολος αντίπαλος. Τα παιδιά κάνανε αυτό που πραγματικά έπρεπε να κάνουν από το πρώτο δευτερόλεπτο μέχρι το τελευταίο. Αν μια ομάδα πραγματικά δικαιούται τη νίκη, νομίζω ήμασταν εμείς. Πήραμε αυτή τη νίκη που μας βοηθάει και ψυχολογικά. Θέλω να δώσω πολλά συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου για την προσπάθεια τη μεγάλη που κάνανε και με τον τρόπο που πήραν τη νίκη μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Νομίζω ότι δώσαμε και αρκετή χαρά στον κόσμο που ήρθε σήμερα και στήριξε αυτή την προσπάθεια. Και εύχομαι και πιστεύω τα επόμενα παιχνίδια να έρχονται οι νίκες λίγο πιο εύκολα. Αυτά, εύχομαι καλή χρονιά σε όλους και υγεία πάνω απ' όλα. Coach, μένετε ευχαριστημένος δηλαδή από την εικόνα που έδειξε η ομάδα σας σήμερα στο αγωνιστικό χώρο? Νομίζω αυτό που είπα, ότι αν μια ομάδα έπρεπε να κερδίσει, αυτοί ήμασταν εμείς. Γιατί παρουσίασε διαφορετικά πρόσωπα σε σχέση με το πρώτο και το δεύτερο? Υπάρχουν κάποια προβλήματα στην ομάδα, είναι οικογενειακά, όχι πειθαρχικά προβλήματα, και θα τα λύσουμε μέσα στην οικογένεια. Ο κόσμος πρέπει να καταλάβει ότι αυτά τα παιδιά ξεκινήσανε 1 Ιουλίου, ήταν 23 Αυγούστου να παίξουν πρωτάθλημα. Δυστυχώς έγινε αυτό που έγινε. Υπήρχαν 10 μέρες εντός αγωγικών, μπορώ να πω, μια αδράνεια ως προς τις προπονήσεις και είναι πολύ λογικό να παρουσιάζουν αυτό το πρόσωπο. Αν και νομίζω ότι και στο πρώτο και στο δεύτερο ημίχρονο, αν έπρεπε μια ομάδα να κερδίσει, έπρεπε να σημειώσει γκολ, αυτοί ήμασταν εμείς. Γι' αυτό και δίνω συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου, γιατί βγάλανε πραγματικά αυτή τη δύναμη, αυτό το πάθος και αυτή τη θέληση μέχρι και το τελευταίο δευτερόλεπτο. Και τους αξίζουν πραγματικά συγχαρητήρια. Εγώ πραγματικά μπορώ να πω ότι και οι 3 αλλαγές βοηθήσανε και μπορώ να πω ότι η Καλιθέα, χωρίς να θέλω να προσβάλλω την προσπάθεια των παιδιών της Καλιθέας, δεν δημιούργησε το παραμικρό πρόβλημα προς την εστία μας. Ξεκινήσαμε με το αριστερό. Ήρθαμε εδώ να ανταγωνιστούμε την Κέρκυρα όσο γίνεται σε μεγαλύτερο βαθμό. Πιστεύαμε πως μπορούσαμε να χτυπήσουμε το παιχνίδι, αυτή είναι και η φιλοσοφία μας. Δεν ξεκινήσαμε το παιχνίδι καλά, δεν βγήκαν αυτά που θέλαμε. Ήμασταν οχελικοί σε μαρκαρίσματα, σε δεύτερες μπάλες. Στο δεύτερο ημίχρονο, όπως είπε και ο coach, ισορροπήσαμε το παιχνίδι. Ίσως να είχαμε και με κάποιες καλύτερες τελικές πάσες τις προϋποθέσεις για να κάνουμε 1-2 ευκαιρίες. Δυστυχώς όμως ήρθε η άτυχη στιγμή στο 95. Με μια φάση χάσαμε το βαθμό και είμαστε όλοι στεναχωρημένοι, αλλά όπως και να το κάνεις, ο δρόμος είναι μεγάλος και συνεχίζουμε με το κεφάλι ψηλά για το επόμενο παιχνίδι. Τουλάχιστον να είμαστε καλύτεροι και να πάρουμε αυτό που μας αξίζει, γιατί αυτό έχει σημασία. Ξέραμε ότι θα είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Γενικά περάσαμε μια πολύ δύσκολη προετοιμασία με όλα αυτά που συνέβησαν και ήταν πολύ δύσκολο για μας και για την ψυχολογία μας να είμαστε έτοιμοι. Δουλέψαμε πολύ καλά. Ξέραμε ότι το παιχνίδι θα είναι δύσκολο γιατί η Καλιθέα θα είναι μια δυνατή ομάδα. Το είδαμε και στο κύπελλο με τον Αγροτικό Αστέρα. Ξέραμε τι έπρεπε να αντιμετωπίσουμε. Πιστεύω πως ήμασταν για πρώτο παιχνίδι αυτό που θα έπρεπε, πως κάναμε αυτό που θα έπρεπε. Το γκολ δεν ήρθε, πιέσαμε κι άλλο, προσπαθήσαμε, ήρθε στο τελευταίο λεπτό. Είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό και συνεχίζουμε. Λοιπόν, αυτά από τους πρωταγωνιστές του σημερινού αγώνα.
Να φύγουμε όμως και να περάσουμε στα τοπικά πρωταθλήματα εδώ στην Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Κέρκυρας. Να υπενθυμίσω και να πω επίσης ότι ακόμη ότι, όπως είπα και στην αρχή, τη Δευτέρα κυκλοφορεί μια καινούργια αθλητική εφημερίδα, 32 σελίδες παρακαλώ, η Corfu Sports. Βέβαια 32 σελίδες, οι 16 θα είναι όλες αθλητικά και μάλιστα από το πρώτο φύλλο υπάρχει, από ό,τι με πληροφορήσανε, και ειδικό αφιέρωμα στις ομάδες της Α1 Κέρκυρας. Αυτά από τη Δευτέρα. Είναι καλό αυτό. Και άλλες 16 τι θα είναι? Οι άλλες 16 πολιτικές. Θα είναι διάφορα. Θα είναι διάφορα. Εντάξει. Λοιπόν, η Corfu Sports λοιπόν από την Δευτέρα θα είναι κοντά σας. Με καλή ώρα. Ναι. Σιδεροκέφαλη. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία. Λοιπόν, πάμε στα τοπικά πρωταθλήματα, Αντώνη. Ξεκινάει πάντα κοντά μου, για όσους ανοίξαν τώρα τους δέχτες τους, είναι ο κύριος Αντώνης Αλεξάκης, παλιός άσος στο Κέρκυρα και πρώην βέβαια μέλος, στέλεχος σε κέρια πόστα και κυρίως, ποιος μπορεί να ξεχάσει, που ήταν υπεύθυνος των μειχτών ομάδων της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Κέρκυρας. Τοπικά πρωταθλήματα, Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Κέρκυρας, τα τελευταία χρόνια, ποια είναι η άποψή σου, Αντώνη? Πάμε καλά, πάμε άσχημα, και θα το συνδυάσω και λίγο και με τα γήπεδα, να κάνουμε την κουβέντα μας πριν πάμε στο διάλειμμα, αυτά τα 7-8 λεπτά που έχουμε. Η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων τώρα τελευταία, έχω την εντύπωση ότι υπολειτουργεί. Έχω την εντύπωση. Διότι, γιατί το λες αυτό? Γιατί υπάρχουν δύο ομάδες. Εννοείς Ναι, μιλάμε για το ΔΣ. Υπάρχουν δύο ομάδες, οι οποίες, πλειοψηφία και την... Η μία κάθεται απέναντι και η άλλη δουλεύει. Εγώ δεν το καταλάβω αυτό το πράγμα. Αυτοί που κάθονται απέναντι έχουν ψηφιστεί από κάποια σωματεία, έχουν εδώ και την ψήφο τους, να τους βοηθήσουν και να λειτουργεί η Ένωση. Αυτοί δεν νομίζω να λειτουργούν, από ό,τι ξέρω και από ό,τι βλέπω. Ούτε σε επιτροπές δέχονται να πάνε, ούτε και πέρσι δεχτήκανε, ούτε και φέτος είναι σε επιτροπές, από ό,τι διάβαζα τη σύνδεση των επιτροπών φέτος. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί πήγανε στην Ένωση. Εγώ, άμα δεν είμαι σε μια επιτροπή ή σε κάποιες επιτροπές, παρετούμε. Λέω, κύριε, είμαι άχρηστος. Έτσι το βλέπω εγώ. Τη στιγμή που είσαι σε ένα ΔΣ και δεν προσφέρεις τίποτε, τι κάνεις εκεί πέρα? Αντιπολίτευση? Αντιπολίτευση ή αντιπολίτευση? Τι δεν το κάνω εγώ αυτό. Εν πάση περιπτώσει, τα πρωταθλήματα της ΕΠΣ είναι πάντα αξιόλογα. Έχει καλές ομάδες. Φέτος ακούω δηλαδή και βλέπω Όλυμπος, Καρουσάδα, ενισχυμένη. Ναι, ο Κρόνος. Πετρητής. Αυτό το Πετρητή που ξέρουμε, το πολύ καλό. Και άλλες ομάδες ανεβούν. Και ο ΦΑΜ, παρά το ότι δείχνει να έχει αποδυναμωθεί, εγώ πιστεύω παραμένει ένα όνομα δυνατό πάντα. Ο ΦΑΜ πάντα είναι στην πρώτη τετράδα. Η Λευκήμη, δυνατή εφέτος. Οι Αβιώτες. Ο Οδυσσέας, είναι πολλές καλές καλά σωματεία, είναι πάρα πολύ καλά σωματεία. Αντώνη, έχουμε ένα λυπηρό γεγονός όμως. Έτσι, να το περάσουμε και αυτό, να το σχολιάσουμε, όχι πολύ. Δύο φορές ο Δης πρωταθλητής τα τελευταία χρόνια, Άος Εναράδων, δεν μετέχει στο πρωτάθλημα. Άσχημο αυτό. Εντάξει, αυτό είναι πολύ... αυτό είναι, ξέρω εγώ τι να πω, αυτό είναι από τα δύσκολα. Ένα σωματείο το οποίο έφτασε εκεί που έφτασε και αυτομάτως διαλύθηκε. Έφτασε μία ανάσα από την ΓΑΜΑ Εθνική. Από τη ΓΑΜΑ Εθνική και αυτομάτως διαλύθηκε. Ξέρεις κάτι όμως? Εγώ θα τους δώσω συγχαρητήρια γιατί πληροφορούμε ότι φτιάχνουν γήπεδο. Δεν ξέρω αν το έχεις μάθει. Το έμαθα, ναι, το ξέρω. Φτιάχνουν γήπεδο. Πάνω εκεί στους Εναράδες. Βέβαια. Το ξέρω αυτό. Μπράβο τους. Μπορεί να μην κατάφεραν να κατεβάσουν ομάδα, αλλά τουλάχιστον θα αφήσουν μια παρακαταθήκη στο Κερκυραϊκό. Το σκεφτήκαν μετά. Αν δεν πάθεις, δεν μαθαίνεις. Σου λέει τώρα να φτιάξουμε το σπίτι μας και μετά θα βάλουμε τον κόσμο μέσα. Ενώ πρώτα είχαν κάνει διαφορετικά. Κάμανε την ομάδα, δεν ανεβάσανε, αλλά δεν είχαν γήπεδο. Προπονούνταν αλλού, παίζαν αλλού. Και θα τσιγκάνει. Έτσι. Κάθε χρόνο αυτό γίνονταν. Εδώ τώρα κάνουν κάποιες σωστές ενέργειες, νομίζω, και μπράβο τους, να το προχωρήσουν. Και να ξέρεις με τα σωματεία που έχουν γήπεδα δικά τους, έχουν και καλή πορεία. Όπως είναι ο Όλυμπος, όπως είναι η Καρουσάδα, όπως είναι ο ΦΑΜ, όπως είναι η Λευκήμη. Έχουν τις έδρες τους. Σωστό. Αυτοί οι άνθρωποι ερχόταν και ήταν σαν τους τσιγκάνους. Εν πάση περιπτώσει, μπράβο τους που το σκεφτήκαν έστω και αργά. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό και για το ποδόσφαιρο του Κερκυραϊκού. Και μακάρι τα σωματεία να κάνουν αυτό. Μία πάσα σε αυτό είναι πολύ καλή για τα γήπεδα, να μιλήσουμε. Βεβαίως. Τι να πούμε για τα γήπεδα στην Κέρκυρα.
Τα γήπεδα στην Κέρκυρα είναι τα γήπεδα που ξέρεις. Τα γήπεδα που ήταν εδώ και 5 χρόνια και 7 χρόνια και 8 χρόνια είναι τα ίδια. Όπως έγιναν με πολύ λίγες κατασκευές και πολύ λίγες συντηρήσεις ή και καθόλου μπορώ να σου πω, είναι σε αθλία κατάσταση μερικά γήπεδα. Όπως είναι στο Κοντόκαλι, όπως είναι στον Όλυμπο, όπως είναι και μην πω και άλλα γήπεδα, τα οποία τα έχουμε δει και τα βλέπουμε κάθε μέρα. Πάντως, Αντώνη, να μην παραβλέψουμε και την άσχημη οικονομική κατάσταση που περνάει η χώρα μας τα τελευταία 5-6 χρόνια, έτσι. Εντάξει, και τα Έχει σωματεία. επηρεάσει και το ποδόσφαιρο αυτό, Αντώνη. Να σου πω κάτι, Χρήστο. Και τα σωματεία τα οποία λειτουργούν αυτά τα γήπεδα, τα οποία τα έχουν σχεδόν δικά τους, μπορεί τα γήπεδα να ανήκουν στο Δήμο, αλλά το γήπεδο το λειτουργεί το σωματείο. Έχουν τα κλειδιά αυτοί κάνουν προπόνηση, αυτοί παίζουν παιχνίδια, ότι να πληρώνουν. Ναι. Βάλτε τη Συναράδα που τόσα χρόνια πλήρωνε, πόσα λεφτά έχει χαλάσει. Πολλά. Ή κάποια άλλα σωματεία. Πολλά. Οι Μπενίτσες, κάποια σωματεία που δεν έχουν. Ο Άρης Κέρκυρας, τόσο σωματεία. Λοιπόν, αυτά τα σωματεία που έχουν το γήπεδο, έχουν την τύχη να έχουν αυτό το γήπεδο. Δεν πρέπει να χαλάσουμε κάποια χρήματα, να φτιάξουμε κάποια μπαλώματα, να φτιάξουμε κάτι που χρειάζεται αυτό το γήπεδο. Το θέλουν από το Δήμο. Ο Δήμος ξέρει πολύ καλά ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει λιτότητα. Πώς θα τα κάνει αυτά τα πράγματα. Από τη μία θέλει να έχει το γήπεδο, από την άλλη να μην προσφέρει τίποτε. Δηλαδή, να βάψει το γήπεδο, να βάψει τα αποδυτήρια, δεν είναι κακό. Ούτε τα παιδιά σου μέσα. Να φτιάξει μια λεκάνη, ένα καζανάκι, μια πόρτα. Καθαριότητα, μια στοιχειώδη. Καθαρίσει το γήπεδο, όλο τρώγε να παίξω, είναι κακό δηλαδή. Πού θα παίξουν αυτά τα παιδιά. Σωστό. Αντώνη, πρέπει να πάμε σε διάλειμμα. Όταν έχει ενδιαφέρον η κουβέντα, περνάει γρήγορα ο χρόνος. Θα πάμε σε διάλειμμα και όταν ξαναγυρίσουμε θα δούμε και το πρόγραμμα του Σαββατοκύριακου, αλλά θα μιλήσουμε και για 2-3 πραγματάκια ακόμη, έτσι, όπου μέχρι να κλείσει η εκπομπή. Πάμε λοιπόν στο διαφημιστικό διάλειμμα. Λοιπόν, ξαναμπαίνουμε, πάμε στο δεύτερο μέρος του απόψινού αθλητικού καφενείου. Πάντα κοντά μου ο κύριος Αντώνης Αλεξάκης, ένας παλιός άσος του Μεγάλου Αοκέρκυρα και επίσης σημαίνω στέλεχος για πολλά χρόνια στην Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων της Κέρκυρας. Κύριε Αλεξάκη, έχω 2-3 θεματάκια ακόμη να κουβεντιάσουμε, αλλά πριν πάμε σε αυτά, επειδή περιμένει και ο κόσμος, να δούμε λίγο το πρόγραμμα του Σαββατοκύριακου, τις κάρτες που έχουμε, γιατί ξεκινάει για τα τοπικά πρωταθλήματα. Να πάμε πρώτα να ξεκινήσουμε με τη Football League, την πρώτη κάρτα μας. Λοιπόν, σήμερα το μάτς έγινε, Κέρκυρα Καλιθέα 1-0, έτσι δεν προλάβαμε να βάλουμε το αποτέλεσμα. Δεν πειράζει, ας κερδίζουμε και δεν πειράζει. Τελικό αποτέλεσμα λοιπόν το λέμε 1-0. Αύριο Σαββάτο Λάρισα Λαμία, γειτονικό ντερμπάκι είναι αυτό. Την Κυριακή έχουμε τα υπόλοιπα μάτς, Απόλλων Σμύρνης Ζάκυνθος. Η Ζάκυνθος τελικά θα παίξει τελευταία στιγμή, αποφασίστηκε. Πανεγιάλιος Σαχαρναϊκός, κάτι με τα δελτία πρόβλημα υπήρχε. Πανελευσηνιακός Παναχαϊκή, Πανσεραϊκός Ολυμπιακός Βόλου. Ιστορικές ομάδες, έτσι κύριε Αντώνη. Τρίκαλα Κισαμικός, Αναγέννηση Καρδίτης Αγροτικός Αστέρας και τη Δευτέρα Εργοτέλης Χανιά. Το ντέρμπι της Κρήτης. Να αφήσουμε λίγο τις ομάδες εδώ και να τις σχολιάσουμε. Κέρκυρα, Καλιθέα, Λάρισα. Ας τη Λαμία. Απόλλων Αθηνών, Απόλλων Σμύρνης. Πανεγιάλιος. Πανελευσηνιακός, Παναχαϊκή, Πανσεραϊκός, Ολυμπιακός Βόλου, Τρίκαλα. Ακόμη και η Καρδίτσα μπορώ να πω, Εργοτέλης και Χανιά. Έχουμε νομίζω πολλά ονόματα για να διεκδικήσουν τις 2 προνομιούχες θέσεις της ανόδου, ενώ οι 4 θα αποχαιρετήσουν την κατηγορία. Ναι. Να επαναλάβω, Κέρκυρα Καλιθέα είναι 1-0, έτσι. Ναι. Έγινε σήμερα το παιχνίδι αυτό. Κερδίσαμε 1-0, το έχουμε πει από την αρχή. Λοιπόν, αυτά από την Football League. Δύσκολο πρωτάθλημα. Πολύ δύσκολο, δεν μπορεί να πει τίποτα ακόμα. Όχι. Γύρω στον Οκτώβρη θα έχουμε κάποια εικόνα, υπολογίζω. Προς Νοέμβρη. Περάσουν 7-8 παιχνίδια. Ναι. Αρχίζουν να παίρνουν κεφάλι κάποιες ομάδες. Έχουμε και δύσκολα μάτια τώρα 2 εκτός έδρας. 2 εκτός έδρας, ναι. Παναχαϊκή και Ελευσίνα. Πολύ δύσκολα. Λοιπόν, πάμε στα τοπικά. Στα τοπικά, πριν πάμε στο πρόγραμμα, να δούμε τα αποτελέσματα του κυπέλου. Τις πρώτες αναλογίες του κυπέλου της Ευσκέρκειας, όπως τα έχουμε συγκεντρώσει. Λοιπόν, Βέλος Βελονάδων, Οδυσσέας Αυλιωτών 0-3. Φυσιολογικό. Αστέρας Παρτίλια έκανα λίγο 0-1 και εδώ πέρασαν τα κανάλια. Αστέρας Διαπάδων Λύκη 2-1. Κεραυνός Ποταμού Αυγερινός 1-0. Μεγάλη νίκη του Κεραυνού.
που υπό την καθοδήγηση του κυρίου Μάρκο Αραβανή φέτος δημιουργεί μια σπουδαία ομάδα από πιτσιρικάδες, έχω αυτή την πληροφορία. Κοντόκαλη ΑΕΦΑΚΟΝ 2-1, ΠΑΟΚ Ολυμπιακός 0-2, πέρασε και ο Ολυμπιακός. Οι Νυμφές κέρδισαν 3-0 τον Άγιο Μάρκο. Θηναλιακός Κένταβρος Αρίλια 6-1, Ολυμπιάδα Θηνάλη Γεθηναλίου μάλλον 2-0. Αστέρας Μωραϊτίκων Κρόνος 0-3, περίπατο εδώ για τον δυναμωμένο φέτος χρόνο. Ο ΦΑΜ ΑΕΛ Ευκήμης 0-4. Έστησε κάνει το αποτέλεσμα αυτό. Δεν ξέρω αν ο ΦΑΜ είναι ακόμη ανέτοιμος. Δεν είναι έτοιμος ακόμα ο ΦΑΜ. Είναι τόσο καλή η Λευκήμη, θα το δούμε αυτό έτσι, στην πορεία. Λοιπόν, πέρασε η Λευκήμη. Αετός Κουσπάδων Όλυμπος 1-6. Και εδώ φυσιολογικό. Άρης Κέρκυρας Κεραυνός Δραγωτινών 1-0. Παξί Βασιλιάτικα 1-2. Βολίδα Ομόνια 1-0. Πάμε και στην επόμενη κάρτα που έχουμε ακόμη μερικά αποτελέσματα. Αναγέννηση Περιβολίου Ατρόμητος Στρογγυλής 2-1. Κάβος Ηρακλής Αγίων 10 2-0. Θα πω κάτι για τον Ηρακλή σε λίγο. Μεσογγί Κέρκυρα Ποδοσφαιρικός Όμιλος Κόρφου FC δηλαδή 0-3. Μπενίτσες Μέγας Αλέξανδρος 4-1. Ενώ αγώνας Εθνικού Περουλιάδων ΑΟ Κασιόπης δεν έγινε λόγω πένθους για το θάνατο ενός παλιού παράγοντα και πατέρα ποδοσφαιρική της τοπικής ομάδος και θα γίνει τις 30 του μηνός. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά το κύπελο. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε με τα πρωταθλήματα. Κύριε Αλεξάκη, πρώτη αγωνιστική Σαββατοκύριακο στην Α1 κατηγορία. Πάμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει το πρόγραμμα. Πολλά ντέρμπι, Αστέρας Πετρετή Ομόνια, ο ΦΑΜ Όλυμπος, Ηρακλής Αγίων 10 Θηναλιακός, Ολυμπιάδα Καρουσάβων ΑΕΛ Ευκήμης, Μπενίτσες Κάβος και Βολίδα Κρόνος Αργυράδων. Το μάτς θα μεταδοθεί από το Κόρφου TV. Κατευθείαν. Όχι κατευθείαν. Και δορυφορικά από το ΟΤΕ TV. Το μάτς θα το δείξουμε τη Δευτέρα το βράδυ. Και Κέρκυρα, Κόρφου FC με τον Οδυσσέα. Είπαμε ότι κάθε εβδομάδα και με τις καιρικές συνθήκες θα επιλέγουμε ένα παιχνίδι να το δείχνουμε ολόκληρο. Είχαμε επιλέξει τώρα το μάτς της Βολίδας με τον Κρόνο. Τηλεοπτική μετάδοση από την Κόρφου TV, το κανάλι μας και βέβαια τον ΟΤΕ TV. Η Καρουσάδα Δευκήμη θα είναι ωραίο παιχνίδι. Και αυτό ωραίο παιχνίδι. Αλλά είπαμε ένα μάτς έτσι θα δείχνουμε. Στόχος μας είναι να δείξουμε 2 με 3 φορές όλες τις κερκυραϊκές ομάδες. Αλλά και βέβαια και να υπάρχει και η κατάλληλη υποδομή. Να πούμε και καλή χρονιά στους ποδοσφαιριστές, γιατί αρχίζει το πρωτάθλημα τώρα. Να μην έχουν τραυματισμούς και ό,τι καλύτερο για την ομάδα τους. Σε όλα τα σωματεία. Σωστό. Έτσι. Πάμε στην Α κατηγορία της Κέρκυρας. Πρώτη αγωνιστική λοιπόν. ΠΑΟΚ Κορακιάνας που ανέβηκε φέτος με την αναγέννηση Περιβολίου που έπεσε. Παξί με τον Ατρόμητο Στρογγυλής. ΑΕ Καναλίων ΑΟ Βασιλάτικα. ΑΕΦΑΚΟΝ Αχιλλέας Νυμφών. Ολυμπιακός Ποσειδαγίου Μάρκου. Κοντόκαλη Άρης Κέρκυρας. Εθνικός Περουλιάδων Αστέρας Ιαπάδων. Και εδώ είναι ιδιαίτερα συναρπαστικό το πρωτάθλημα, Αντώνη. Πολύ καλές ομάδες και εδώ. Κάθε χρόνο η Α Κέρκυρας μέχρι τελευταία αγωνιστική δεν ξέρεις ποιες ομάδες θα ανέβουν ή θα πέσουν. Είναι καλή κατηγορία. Ναι. Πάμε να κλείσουμε τη Β κατηγορία πρώτα στον όμιλο του Βορρά. Ηρακλής Σφακερών Κεραυνός Ποταμού, καλό παιχνίδι κι αυτό. Βέλος Βελονάδων Αετός Αγίου Αθανασίου. Αρίλιας Καβαδάδες Αυγερινός Βαλιανιού. Και Αστέρας Παρτίλα Λίκη Νησακίου. Όλα ντέρμπι είναι αυτά. Όλα ντέρμπι. Είναι γειτονική αυτή η όλη. Και η Γεθηναλίου έχει ρεπό. Πάμε να κλείσουμε τον όμιλο του Νότου, να δούμε και εδώ το πρόγραμμα. Πρώτη αγωνιστική, Κεραυνός Δραγωτινών Μέγας Αλέξανδρος, Μεσογγί Αετός Κουσπάδων, είναι αυτή η ομάδα Μεσογγί Χλωμοτιανά που λέγαμε, Αετός Κουσπάδων, Αστέρας Μωραϊτίκων Φέαξ και Κεραυνός Αγίου Νικολάου Ποσειδών Βιταλιάδων. Να γυρίσουμε λίγο στην Α1 κατηγορία, γιατί λέγαμε στην αρχή, Αντώνη, για τις ομάδες και αν πάρουμε έτσι από τα πέρσι κάπως, είπαμε ο ΑΟ Συναράδων δεν μετέχει. Ύστερα έχουμε δυστυχώς τον Αστέρα Πετρετή που είναι πάντα μια δύναμη. Πάρα πολύ καλή ομάδα. Καλή ποδοσφαιριστέ, μπαλιαδόροι. Πολύ καλή ομάδα ο Αστέρας Πετρετή και με το ίδιο υλικό, με το ίδιο σκελετό. Είναι κάμποσα χρόνια αυτοί μαζί και πάρα πολύ καλή ομάδα. Έτσι. Ο ΦΑΜ που έχει και αυτός, ο ΦΑΜ έχει μια μεγάλη ιστορία στην Κυριακή Ποδοσφαίρου. Δεν ξέρω, έχω μια πληροφορία που έχει αποδυναμωθεί κάπως φέτος, δεν είναι έτοιμος, αλλά πιστεύω ότι είναι μια δύναμη. Θα βρουν λύση αυτή. Είναι ομάδα που βρίσκει λύση. Είναι μεγάλο χωριό. Είναι... Έτσι και ο ΦΑΜ. Δηλαδή, αγαπάνε την ομάδα τους. Μην μας ξεγελάει η Τεσάρα στο κύπελο. Όχι, είναι αρχή ακόμα. Είναι αρχή ακόμα. Μην στεναχωριέσαι, θα περάσουν αυτοί τα δύσκολα. Θα σταθώ λίγο στον Όλυμπο, Αντώνη, που έχεις παίξει νομίζω και σε αυτή την ομάδα. Από εκεί ξεκίνησες. Θυμάμαι μια φωτογραφία σου με τον ιστορικό.
Γιατί για μένα είναι πάντα ο ιστορικός Όλυμπος. Έτσι. Μια ομάδα ατόφια εδώ και 60 πόσα χρόνια. 70 χρόνια, ούτε ξέρω εγώ πόσα. Όχι 70 χρόνια. Ξέρω εγώ πόσα. Είναι πάρα πολλά χρόνια πάντως αυτή η ομάδα. Είναι η πιο παλιά ομάδα, πιο αρχαία ομάδα της Κέρκυρας. Από όταν ξεκίνησε, το 1934. Αυτό σου λέω. Είναι πάνω από 70 χρόνια. Λοιπόν, αυτή η ομάδα, η οποία κάποιοι πέρσι την είχαν για να υποβιβαστεί, παραλίγο να μπαίνει και στην τριάδα. Ναι, να παίξει πάνω. Να παίξει πάνω. Λοιπόν, φέτος έχω την πληροφορία, την ασφαλή πληροφορία, ότι θα είναι πολύ δυνατός. Φέτος έχει κάνει καλή δουλειά και νομίζω έχει καλό υλικό, από ό,τι ξέρω. Με πολύ καλό προπονητή. Πολύ καλό προπονητή. Ο Νίκος όμως Χωνάς είναι ένα παιδί δικό μας. Παιδί έτσι του Ολύμπου και νομίζω ότι φέτος ο Όλυμπος δεν ξέρω πού θα καταλήξει. Έχουμε παίξει συμπαίχτες με τον Νίκο. Έτσι παίξει συμπαίχτες. Μια χρονιά. Δεν ξέρω πού θα καταλήξει αυτή η ομάδα. Εκείνο που ξέρω είναι ότι θα πάει πολύ καλά. Καλό είναι πριν φύγω με τον Όλυμπο. Κάποιοι παγιοί γαριτσιώτες, καλά είναι να πηγαίνουν να βλέπουν την ομάδα τους. Σωστό. Υπάρχει παράπονα αυτή την ομάδα. Γιατί η Γαρίτσα ήταν από τα πιο δυνατά σωματεία που είχε ποτέ η Κέρκυρα. Εγώ θα το πω γιατί έχει διαλυθεί τώρα. Το έχω και εδώ. Έχει μια κατάρα αυτή η ομάδα. Δεν ξέρω τι έχει. Έχει μια κατάρα. Δεν ξέρω τι έχει. Έχει μια κατάρα. Πρέπει κάποιος να ξορκίσει την κατάρα αυτή την ομάδα. Η δύναμη αυτή της ομάδας. Πρέπει να πρόξει να πάνε έτσι. Πρέπει να ξορκίσουν, όχι εγώ. Και να ξέρεις, είναι το πιο νοικοκυρωμένο σωματείο που έχει η Κέρκυρα. Βεβαίως. Με εγκαταστάσεις δικές της, με αποδυτήρια. Ο κ. Καραδακάρης έχει κάνει πολύ καλή δουλειά. Βεβαίως. Σαν πρόεδρος τα τελευταία χρόνια. Έτσι. Το έχει νοικοκυρέψει. Το έχει νοικοκυρέψει. Κακά τα ψέματα. Υπήρχε μια. Δεν θέλω να μιλήσω τώρα. Το έχει νοικοκυρέψει και νομίζω ότι φέτος θα πάει καλά η ομάδα. Τώρα, ο Οδυσσέας Αυλιωτών έχει κάνει καλές μεταγραφές. Και αυτός ναι, έχει δυνατή ομάδα. Πήγε να πέσει πέρσι, τελευταία στιγμή σώθηκε. Καρουσάδα. Η Ολυμπιάδα Καρουσάδων. Έτσι με το φίλο μου τον Γιάννη, τον Χοντρογιάννη, προπονητή, με παίχτες που έχει πάρει. Από την ομάδα τους μικρούς. Έχει καλές παρουσίες. Καλή παρουσία. Ο Γιάννης παλεύει πάρα πολύ στην προπόνηση. Κουράζεται πάρα πολύ. Θα πάει αυτό που κάνει, παθιάζεται. Είναι δουλευταράς. Είναι δουλευταράς. Τελείωσε. Όταν δουλεύεις, θα κάνεις και λάθη, αλλά θα προχωρήσεις. Θα προχωρήσεις. Η Λευκήμη, Αντώνη, που την αφήσαμε. Με μεγάλη ομάδα, με μεγάλο χωριό. Ποδοσφαιρομάνα. Μαζεύει πολύ κόσμο εκεί κάτω. Ποδοσφαιρομάνα τώρα, τι λέμε τώρα. Αλλά την πήγε και σφίνα ο Κάβος τώρα όμως. Ναι, ο Κάβος. Αυτό είναι το πρόβλημα. Πάντως, ξέρεις, εγώ εντάξει, τους αγαπάω τους ανθρώπους, είμαι και μισός από εκεί κάτω, αλλά και τον Κάβο, αλλά η Λευκήμη είναι εκείνη που κουβαλάει μια μεγάλη ιστορία στην πλάτη της. Κακά τα ψέματα. Έχει παίξει κατηγορία πιο μεγάλη. Έτσι. Η Λευκήμη κουβαλάει. Έχουν βγει και παίχτες από εκεί, έτσι. Παιχταράδες. Συμπαίχτης ο Μιχάλης ο Κουλούρης. Ο φίλος ο Μιχάλης. Ο Γιούμπας. Και χαιρετίσματα του δύο να ακούει. Κάθε που τον βλέπω ειλικρινά συγκινούμε και θυμάμαι εκείνα τα χρόνια. Ο Μίγιος. Τόσα άλλα παιδιά. Ο Κάντας, πώς λεγόταν. Ο Κάντας, ο Μίγιος. Ο Μίγιος, μπράβο. Ο Μίγιος. Ο Κάντας, ο Σπύρος. Λοιπόν, έχουν βγει παίχτες, έχει βγάλει παίχτες και έβγαλε και αργότερα, δεκαετίες 80-90. Και ακόμα βγάζει. Και ακόμα βγάζει. Έχει πολλά παιδιά και ακόμα βγάζει. Θέλω να σταθώ στον Ηρακλή Αγίων 10. Ο οποίος πέρσι, Αντώνη, πήγε να κάνει την υπέρβαση με μεταγραφές, με τον κύριο Γιάννη Καλούη, προπονητή, είχε μια εξαιρετική πορεία, κάπου ατύχησε. Φέτος έχει αλλάξει η ρότα. Φέτος, οι πληροφορίες που έχω είναι ότι έχει πάρει πολλούς νεαρούς ποδοσφαιριστάς. Ο κύριος Σπύρος Γιαννούλης εκεί έχει πάει στον Ηρακλή και έχουν γυρίσει κάποιοι και εκείνος που γύρισε πραγματικά και δίνει ψυχή είναι ο Τόκλης ο Ζοχιός. Ειλικρινά, δεν ξέρω, αλλά αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται στο ποδόσφαιρο. Χάρη σε ανθρώπους σαν τον κύριο Ζοχιό τον Τόκλη, κρατιέται ζωντανό το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Πραγματικά. Μπράβο, το βήτος η δύναμη. Ναι. Και παλεύει ακόμα. Και με προβλήματα υγείας ο άνθρωπος αυτός και αυτά. Να είναι καλά το παιδί. Στην ομάδα. Μπράβο τους και τους εύχομαι καλή επιτυχία. Και ο Σπύρος ο Γιαννούλης είναι δουλευταράς. Ο Σπύρος ο Γιαννούλης είναι δουλευταράς. Τη δουλειά του στην Πενίτσα. Ποιος έστησε την Πενίτσα? Θα πάει αυτό που κάνει. Την Πενίτσα ο Γιαννούλης την έστησε. Λοιπόν, και πιστεύω ότι αυτή η επιλογή που κάνει φέτος, δηλαδή αλλάξανε πορεία, είπανε δεν πάμε εμείς για πρωτάθλημα. Όχι, να κάνουμε μια ομάδα με παιδιά από τα σπλάχνα μας. Της περιοχής από τα σπλάχνα. Και μπράβο τους γι' αυτό. Μπράβο τους. Πολύ καλό. Δεν ξέρω, μπορεί να ξεχάσαμε καμία ομάδα. Το Αθηναλιακός, ο οποίος είναι μια πολύ δυνατή ομάδα τα τελευταία χρόνια. Βεβαίως. Πολύ δυνατή ομάδα. Και πέρασε με τον Παναγιώτη, πήγε πάρα πολύ καλά. Πολύ καλά με τον Παναγιώτη. Πάρα πολύ καλά. Εμένα μου άρεσε πολύ. Ωραίο ποδόσφαιρο, αποτελέσματα.
Αν ξεχάσαμε κάποιον, ζητάμε συγγνώμη, την Ολυμπιάδα, το είπαμε. Δηλαδή θα είναι ένα ωραίο ποδόσφαιρο φέτος στην Α1. Στην Α1, ναι. Ένα πολύ ωραίο ποδόσφαιρο. Αντώνη, διαιτησία. Ένα άλλο κομμάτι του ποδοσφαίρου μας και ιδιαίτερα του κερκυραϊκού. Στενοχωρήθηκα γιατί δεν είδα φέτος κερκυραίους διαιτητές να ανεβαίνουν λίγο σκαλιοπάτι. Είχαμε τον Τάσο τον Κάκο, τον κορυφαίο έναν διαιτητή, και από εκεί και πέρα. Έχουμε διαιτητές. Εντάξει, το Νίκο τον Πουλιμά. Αλλά δεν είδα. Τον Πουλιμά, τον Γιούργα, τον Κολιτά, δεν προχωρήσαν λίγο παραπάνω. Εντάξει, τα παιδιά αυτά. Υπάρχουν συγκυρίες, μην τα βλέπεις τα πράγματα. Δεν είναι εύκολο. Δηλαδή ο Τόμπρος ο Κώστας δεν μπορεί να παίξει μια κατηγορία πιο πάνω. Ξέρεις πόσους διαιτητές βγάζει κάθε έψη κάθε χρόνο. Ξέρεις τι μάχη γίνεται πάνω για να ανέβει ένας διαιτητής. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Υπάρχουν και συγκυρίες. Δεν μπορεί να γίνουν όλοι σαν τον Κάκο. Όχι, δεν είπα Εντάξει, αυτό. δεν είναι εύκολο. Δεν είπα αυτό. Αλλά ο Κολιτάς, ο Τόμπρος, ο Γιούργας, ο Κώστας να ανεβούν. Και είναι και άλλα παιδιά που είναι και άλλα. Τώρα μου έρχονται στο μυαλό οι τρεις αυτοί. Αυτοί που παίζουν κατηγορία τώρα. Να πάνε λίγο να ανεβούν ένα σκαλιοπάτι. Δηλαδή ο μόνος που ανέβηκε είναι ο Σκορδίλης, ο Θεοχάρης. Και αυτό γιατί, σαν επόπτης, Ναι. γιατί νομίζω έφυγε κάποιος άλλος και πήρε τη θέση του. Αυτοί έχουν και την ατυχία τώρα οι διαιτητές. Ο σύνδεσμος, όπως ξέρεις, τα τελευταία χρόνια δεν υπήρχε. Ναι. Ήταν Σωστό και αυτό που είπε. Σωστό και αυτό που είπε. Δεν υπήρχε σύμπνοια, δεν υπήρχε αγάπη, δεν υπήρχε συνεννόηση. Και τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω και από ό,τι μαθαίνω, κάτι πάνε να κάνουν. Τώρα, αν το σκεφτούν οι διαιτητές, ότι το συμφέρον τους είναι να πάνε κοντά στην Ένωση, να πλαισιώσουν την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων και να είναι κοντά τους, για να μπορέσουν να κάνουν κάτι διαφορετικά. Άμα είναι ένας εδώ και ένας εκεί, δεν θα κάνουν τίποτε. Έχεις δίκιο. Και η διοργανώτρια είναι διοργανώτρια. Αυτή διοργανώνει το πρωτάθλημα, η Ένωση, αυτή πρέπει να κάνει τα κουμάντα και από την ΕΠΟ αυτή είναι εντολή. Τώρα, κάποτε που κάνουν κουμάντο διαιτητές και. Εντάξει, τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα. Πώς θα γίνει. Και οι διαιτητές είναι στην Ένωση και η τριάδα που βγάζει τη διαιτησία, από ό,τι ξέρω, είναι δύο της Ένωσης και ένας από εκεί. Οπότε δεν μπορεί να γίνει ό,τι θέλουν αυτοί. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να πέσουν οι τόνοι. Λίγο να ρίξουν νερό στο κρασί τους. Νερό στο κρασί τους και περισσότεροι διαιτητές που τους ενδιαφέρει, όπως είπες, να ανεβούν κατηγορία. Και για να βρεις κατηγορία πρέπει να υπάρχει, να είναι όλοι μαζί με γροθιά. Και η Ένωση και αυτή. Διαφορετικά δεν είναι εύκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να τους βοηθήσουμε. Θέλει πολύ βοήθεια. Πάρα πολύ βοήθεια. Θέλει και βοήθεια από τους παράγοντες, Αντώνη. Και τα λέω παράγοντες εννοώ και από την ΕΠΣ και. Και μην ξεχνάμε ότι ο Τάσος ο Κάκος. Εγώ θα το λέω πάντα μέχρι που να σταματήσω να ασχολούμαι με τον αθλητισμό. Είναι ήρωας. Ο Τάσος ο Κάκος, ακόμα τον μελετάνε. Ο Τάσος ο Κάκος δεν θα βγει ούτε στην ελληνική διαιτησία. Είναι πολύ δύσκολο να βγει. Ήταν πατσάλι ο Τάσος και το ξεπέρασε. Δεν είναι εύκολο. Δεν θέλω να σχολιάσω. Ούτε ακούστηκε πουθενά ο Τάσος ο Κάκος. Όχι, να πούμε δύο λόγια για τον Κάκο. Φυσικά όχι. Δεν είναι τυχαίο. Φυσικά όχι. Ξέρεις τι όμως με στεναχωρεί, που δεν βλέπω τον Τάσο τον Κάκο σε μια θέση ανώτερη σήμερα. Να σου πω κάτι. Ο Τάσος δεν είναι στα κυκλώματα. Δεν απασχολείται ο Τάσο. Τάσος είναι ένα καιρός χαρακτήρα. Και γι' αυτό είναι εκεί που είναι. Κάπως εκόμπιασε. Τι να βλέπω τώρα κάποιους άλλους, τώρα ξέρω εγώ, δεν θέλω να πω ονόματα τώρα. Άμα δεν είσαι μέσα στο κύκλωμα, δεν μπορείς να πάρεις και μια επιτροπή. Ο Τάσος δεν θέλει να είσαι κύκλωμα. Μάλιστα. Λίγο προεκλήσουμε, Αντώνη, δύο θεματάκια ακόμη. Το ένα έχει να κάνει βέβαια με τις μειχτές ομάδες, γιατί θυμάμαι και ποιος δεν θυμάται και στις εκπληκτικές πορείες επί των ημερών σου, σαν υπεύθυνο. Τώρα τι γίνεται τώρα, τόσο πολύ έχει υποβαθμιστεί από την ΕΠΟ αυτή η περίπτωση. Μαθαίνω ότι κόβουνε και. Οι μειχτές ομάδες, Χρήστο μου, είναι ένα κομμάτι και από τη ζωή μου και από γενικά όσα χρόνια μου στην Ένωση. Έχουν περάσει πάρα πολλά παιδιά από τις μειχτές ομάδες. Πραγματικά καλοί ποδοσφαιριστές. Με πρώτο τον Ορέσιο τον Καρνέζη που είναι βασικός. Στην Ιταλία τώρα, Εθνική Ελλάδα στην Ιταλία. Τερματοφύλακα στην Εθνική. Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια, κάθε χρόνο δηλαδή, και γίνεται και υποβάθμιση των μειχτών ομάδων. Το θέμα είναι οικονομικό καθαρός. Αυτή τη στιγμή, από ό,τι μαθαίνω, ο όμιλος ο δικός μας είναι από 3 ομάδες. Όλο κουτσουρεύεται. Ναι, δηλαδή θα κάνουν 4 παιχνίδια τα παιδιά αυτά. Με τι όρεξη θα κάνουν προπόνηση και πότε θα τελειώσουν αυτά τα παιχνίδια. Τα Χριστούγεννα θα τελειώσουν αυτοί. Πόσα, 4 παιχνίδια. Και μετά τελείωσε οι μειχτές ομάδες. Οπότε υπάρχει υποβάθμιση. Δεν απασχολεί την πολιτεία οι μειχτές ομάδες, γιατί από εκεί ξεκινάνε και βγαίνουν οι εθνικοί υπέδων, οι εθνικοί νέων, οι εθνικοί ελπίδων, οι εθνικοί οι κανονικοί. Από εκεί θα βγουν. Άμα δεν τους προσέξουν αυτούς τους ποδοσφαιριστές, πώς θα γίνει. Μάλιστα. Αυτές είναι οι μειχτές ομάδες. Λυπηρό.
Αντώνη, κλείνουμε. Αλλά δεν μπορώ να μην μπω στον πειρασμό να σε ρωτήσω για την ομάδα που αγαπήσαμε όλοι οι Κερκυραίοι φίλαθλοι, που αγαπήσαμε το ποδόσφαιρο, χάρη αυτής της ομάδας, που εφόρεσε στη φανέλα της, που δεν είναι άλλη στον ομάδα Κέρκυρα. Ο Κέρκυρας δυστυχώς τώρα είναι μόνο ερασιτέχνης στα χαρτιά. Στα χαρτιά. Έχει μείνει μόνο αυτός και είναι ο φίλος μου ο Ψάιλας, ο Μιχάλης Πρόεδρος, ο οποίος βάλεται από όλες τις μεριές και κάποιοι κύριοι θέλουν να πάρουν το ερασιτέχνη. Τα αφήσα για τελευταίο επίτηδες, για επίλογο, να το θυμάται οι Κερκυραίοι φίλαθλοι, ότι αυτή η ομάδα, ο ερασιτέχνης, δυστυχώς ή ευτυχώς, ή όπου τους αρέσει ή όπου τους αρέσει, δεν πειράζει, είναι η ιδιοκτησία της ΠΑΕ. Και της ΠΑΕ Κασόπης που λέμε. Γιατί το λένε μερικοί κοροϊδευτικά, ΠΑΕ Κασόπη. Δηλαδή, λες και το Κασιόπη δεν είναι στην Κέρκυρα. Το όνομα αυτό είναι, Αντώνη. Ναι, ΠΑΕ Κασιόπη Κέρκυρας όμως. Ναι. Να το λέμε και αυτό. Φυσικά. Φυσικά. Λοιπόν, και βρίσκονται κάποιοι άνθρωποι και με πιάσανε και εμένα πριν από μερικές μέρες ένας παγιός ποδοσφαιριστής και μου λέει: θέλουμε τον ερασιτέχνη. Θα πηγαίνετε στην ΠΑΕ να τον πάρετε. Έχετε χρήματα να τον πάρετε τον ερασιτέχνη. Αυτοί οι άνθρωποι που έχουν τον ερασιτέχνη, Χριστό, να καταλάβεις. Όπως ξέρεις, τον έχει πάει τον ερασιτέχνη, έτσι. Αυτοί κάνουν κουμάντο. Αυτοί κάνουν κουμάντο. Αυτοί κάνουν κουμάντο. Δεν είναι ιδιοκτησία κανενός. Έτσι, ο ερασιτέχνης έχει συνέχεια. Έχει το πλάνταφρο, έχει στα γαζάτικα. Λοιπόν, πώς θα σου δώσουν τον ερασιτέχνη αυτοί οι άνθρωποι? Δηλαδή, άμα πάρω εγώ τον ερασιτέχνη, τώρα έχω 10.000 ευρώ και του πω: πάρτε 10.000 ευρώ και δώσουμε τον ερασιτέχνη να τον λειτουργήσω. Έτσι. Δικαιούμαι το πλάνταφρο εγώ. Και θα πάει η ομάδα να κάνει προπέσταση που δώσουμε ενίκιο. Ένα το κρατούμενο. Αυτοί οι άνθρωποι φέτος, με όλη αυτή τη φασαρία που έγινε, που η ομάδα από Super League βρέθηκε β' εθνική, καταλαβαίνεις τι ένα κατοσούρα έγινε, έφυγε ο προπονητής, φύγανε κάποιοι παίχτες, έφυγαν κάποιοι άλλοι, καταλαβαίνεις τι τραβήξανε για να έρθουν αυτοί οι άνθρωποι να παίζουν σήμερα ποδόσφαιρο αυτό που είδες σήμερα. Είναι δυνατόν να μπορούσαν να λειτουργήσουν τα ερασιτέχνη και να μην το κάνανε? Και μπράβο τους, ξεκινήσανε τα παιδιά αυτά να μην φύγουν από η μικρή K17, να μην φύγουν, να κάνουν μια ομάδα. Και κάποια σωματεία από τον Νότο δεν δεχτήκανε. Να παίξουν β' κατηγορία. Να παίξουν πρωτάθλημα, ναι. Και βλέπαμε του χρόνου. Μπορεί να γινόταν ο ΑΟ Κέρκυρα. Ξέρω εγώ, σε ένα χρόνο, σε δύο, μπορεί να γινόταν ο ΑΟ Κέρκυρα. Αλλά θα παίζανε με την. Αντώνη, για κάτι που δεν ξέρω. Επειδή το ξέρω. Δεν μιλάω. Και κάποια σωματεία από τον Νότο που ήταν να παίξει στον όμιλο αυτό, με άλλη ονομασία, δεν δεχτήκανε. Και εκείνο που δεν ξέρω. Δεν καταλαβαίνω στη β' κατηγορία αυτοί οι άνθρωποι. Πώς σκεφτήκανε και δεν δεχτήκανε αυτή η ομάδα να παίξει και γιατί δεν δεχτήκανε? Μην του πάρει το πρωτάθλημα. Ναι. Χαθήκανε κάποια παιδιά από την ομάδα, πάλι χαθήκανε. Κάθε χρόνο χάνονται. Παιδιά από την ομάδα του ΑΟ Κέρκυρα. Ναι. Και διαλύονται. Άλλοι πάνε στους καροσάδες, άλλοι πάνε εδώ, άλλοι πάνε εκεί. Εν πάση περιπτώσει, ο καθένας πώς σκέφτεται. Αντώνη μου, για κάτι που δεν ξέρω δεν μιλάω και δεν εκφέρω γνώμη. Και εκείνο που δεν ξέρω είναι αυτός ο περίφημος, ο έρμος, ο ερασιτέχνης ΑΟ Κέρκυρα, τι χρωστάει? Ο ερασιτέχνης ΑΟ Κέρκυρα αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να λειτουργήσει. Και κλείνοντας, ναι, ακριβώς. Και κλείνοντας, θέλω να κάνω μια έκκληση πραγματικά σε αυτούς που κρατάνε τις τύχες αυτής της ομάδος, αυτών των ομάδων στα χέρια τους. Να βγουν επιτέλους στον κόσμο και να πούνε 5 πράγματα. Και για το τι συνέβη αυτό το καλοκαίρι, Αντώνη μου, γιατί εγώ δεν μπορώ να βγαίνω στα καφενεία και να λέω μπουρδες. Έτσι. Γιατί έχουν ακουστεί πολλές μπουρδες. Έχουν ακουστεί. Να το πω έτσι χοντρά. Αυτό είναι πολύ σωστό που λες. Είναι και περασμένες 12. Ναι, αυτό είναι πολύ σωστό. Και κάνα σήμα κόκκινο τώρα. Ακατάλληλο. Γιατί θα πω, μου έρχεται να πω άσχημα πράγματα. Λοιπόν, να βγούνε όμως, φέρουν ευθύνες βαρύτατες, Αντώνη. Να βγούνε, και τα λέω εγώ αυτά, όχι εσύ. Να βγούνε στον κόσμο δημόσια και να πούνε τι έγινε ρε παιδιά από το Μάρτι που βγήκε εκείνο το χαρτί στο Sky μέχρι σήμερα. Και ο κόσμος θα είναι κοντά τους. Αυτό είναι πολύ σωστό που λες. Έτσι δεν είναι? Και εγώ θα το ήθελα να βγουν κάποιοι άνθρωποι για να πούνε 2 κουβέντες. Γιατί. Δεν θα πω για απόψε, δεν θα πω τίποτα άλλο. Μήπως όμως δεν μπορούν? Μήπως δεν πρέπει ακόμα, μήπως δεν είναι η ώρα? Δεν το ξέρω αυτό. Εγώ δεν έχω συζητήσει με κανέναν από τους ανθρώπους, αλλά νομίζω ότι και αυτοί θα έχουν το λόγο τους που δεν βγαίνουν. Έχουν περάσει φουρτούνες, όπως βλέπεις,
Δεν είναι εύκολο μια ομάδα που να πέσει μια κατηγορία, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Σου γκρεμίστηκε το σπίτι. Δεν είναι αυτό το πράγμα. Τι λες τώρα. Και μιλάμε και το θέμα είναι και σοβαρό είναι οικονομικό. Σοβαρότατο. Και οικονομικό. Σοβαρότατο. Έτσι. Να κοιμηθείς Super League και να ξυπνήσεις το πρωί Football League. Για σκέψου τι έχει γίνει. Τι λέμε τώρα. Τώρα μιλάμε για τον ερασιτέχνη. Εντάξει, την ιδέα του ερασιτέχνη, όλοι τη θέλουμε. Όλοι θέλουμε τον ερασιτέχνη. Αντώνη, μην ρίχνουμε τα βάρη στον κόσμο που βγαίνει στα καφενεία και λέει διάφορα όταν δεν έχει πληροφόρηση. Αυτό, σου είπα και πάλι, έχουν την εντύπωση ότι θα έχουν τον λόγο τους. Εκεί μιλάω εγώ. Σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες. Να είσαι καλά. Και καλή σου χρονιά να έχεις. Σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες. ήρθες. Εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να έχουμε καλή χρονιά φέτος. Ελπίζουμε να έχουμε. Να έχουμε. Και πάντα η κουβέντα μαζί σου είναι ενδιαφέρουσα. Σε ευχαριστώ. Φίλες και φίλοι, εδώ κλείνουμε. Να επαναλάβω από τη Δευτέρα καινούρια αθλητική εφημερίδα, η Corfu Sports. 16 ολόκληρες σελίδες. 32 θα είναι όλη η εφημερίδα. Θα έχει και άλλα θέματα, αλλά 16 αθλητικές. Και σούπερ αφιέρωμα στην Α1 Κέρκυρας στην Corfu Sports. Καλό σας βράδυ και καλό Σαββατοκύριακο.